Περίμενα από αυτό. Enter! Μια ιδηλιακή μέρα ξημερώνει στο σειρά μου την αυτοκρατορική πόλη. Ποιος εσύ? Η ειρήνη της αυτοκράτηρας βασιλεύει στην ταραγμένη γειτρότητα. Δύο βαριεστημένοι και αποεξυπνημένοι κραμπ, συνηθισμένοι από τη σκληρή ζωή των Μπάραξ, έχουν ξυπνήσει από τις 5:30 το πρωί και περιδρομιάζουν ράες κίνηση. Καλημέρα, Μητσόμπα Τσεσάμα. Σάμα, πώς ήταν το πρώτο σας βράδυ στο Σιράμπο? Τίποτα λιγότερο από εξαιρετικό φυσικά. Γι' αυτό κάτι ξύπνησε καλά σήμερα. Γι' αυτό κάνετε χίλια έκραση υγείας και σας στέλνει τους χαιρετισμούς της. Μα ποιοι είναι αυτοί στη λάτη? Είναι καλοφορεμένοι. Και το μακρύ δεν λέει κάτι τίποτα. Κοιτάξτε, οι Άρμιζαν, τόσο πλάνη. Ο Κράουτ δεν κάνει καλύτερα. Το λες αυτό. Στο λάμπρο πάνω. Ανάποδα την άλλη. Όχι έτσι. Πες την τρύπα. Όπα κρέει. Έχουμε χρόνο, δεν φώνεσαι. Όχι έτσι. Έλα! Και μου κάτω και τα εικόνα ξεπέραστη. Μπροστά τους και η Κατσίκο είναι αγέλαστη. Λίγες μπορούν να πενευτούν για κόμματα στο φραγκάτο. Κατά διαφωνία, απόγονοι της Ντότζη. Όταν το στόμα της λαλεί, τρομάζει και τα ειδώνει. Τα ειδώνει. Πρόκειται για την ονοφή. Κάτι για την δουλειά του ηθοποιού.